Ό,τι και να μου γράφετε, παιδιά, να ξέρετε ένα πράγμα. Ότι εγώ ζω μόνος μου εδώ και χρόνια. Είμαι ανεξάρτητος εντελώς. Ό,τι και να μου γράφετε, να ξέρετε, είναι... Απλά θέλετε να ξεσπάσετε και ξεσπάτε πάνω μου. Αφού με βλέπετε επί 2 χρόνια που βρίσκομαι, είμαι απομονωμένος. Η μόνη περίοδος που πηγαίνω πώς το λένε, στις πόλεις είναι όταν το καλοκαίρι, πέρυσι στη Μύκονο. Ζω απομονωμένος. Μη μου προσάπτετε πόλεων πράγματα. Οτιδήποτε έχει να κάνει με τις πόλεις. Απομονωμένα ζω εδώ και τόσο 2 χρόνια. Πόσο καιρό έχω? 2 χρόνια που ζω απομονωμένα. Εντελώς. Χωρίς επαφή με κανέναν. Και τρώω το κράξιμο του αιώνα. Και δεν βρίσκω και... Ένας που ασχολείται με τα social media, ξέρετε πόσα λεφτά μπορεί να βγάλει. Κάνετε λες και δεν ξέρετε. Δεν αποτελούν πρόβλημα τα χρήματα για εμένα στη δική μου ζωή.